Ρώμα και σπίτι. Εδώ είμαι, λέγε. Κατέβα μωρό μου να μου πάρεις απορριπαντικό για τα ρούχα, γιατί δεν έχω καθόλου. Για σήμερα... Εδώ μπορείτε να κερδίσετε 2 Ρενό Twingo και πολλές χιλιάδες ευρώ το Σεπτέμβριο. Club Hotel Casino Λουτράκι. Το πούλι. Και γίναμε φίλοι και μιλούσαμε ατέλεια τις ώρες στα τηλέφωνα. Εκείνος είχε πάει να κοιμηθεί και εγώ ακόμη. Γεια σας, στην Ελλάδα και τρέχει για να έρθει κοντά σας σε χρόνο ρεκόρ από την παραγωγή του. Νέο γάλα υψηλής παστερίωσης, μίλκ οικογενειακό. Πάντα σίγουροι, οι επιστήμονες του Ultrex δημιούργησαν μια νέα σειρά σαμπουάν για μαλλιά χωρίς φυτιλίδα. Υγιή, πιο δυνατά, πιο όμορφα. Τι ξέχασες πάλι πια? Βλέπω μια γυναίκα πολύ δυναμική, ποτά γερά στα πόδια της και δεν έχει αυτά τα κόμπλεξ που μπορεί αρκετές γυναίκες να έχουν. Κανένα κόμπλεξ. Και δεν ζήλεψα ποτέ. Making the wrong choices, thus preventing you from making the right ones. You wanted to save everyone. Tonight, I give you the opportunity to face your obsessions. Look closely. Eric Matthews is still alive. The block of ice he stands upon these mountains.